Το όνομά μου είναι Στοργιοπούλου Κυριακή και είμαι 28 χρονών. Το Σύλλογο Μαμά είμαι για δεύτερη χρονιά και είμαι πολύ ευχαριστημένη γι' αυτό. Τον Μάιο του 2024 μου έγινε πρόταση να προσφέρω τις υπηρεσίες μου ως εθελόντρια στη Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη της Βέρειας. Δέχτηκα την πρόταση, αλλά στην αρχή υπήρχε κάποιο άγχος. Παρ' όλα αυτά, οι άνθρωποι της βιβλιοθήκης ήταν πολύ ευγενικοί μαζί μου και με βοήθησαν να προσαρμοστώ στο χώρο. Η εμπειρία μου ως εθελόντρια με χαροποιεί πολύ, γιατί αισθάνομαι πως βοηθάω κάποιον άλλο να βρει ένα βιβλίο που ψάχνει πολύ πιο εύκολα. Επίσης, βοηθάω και τους υπόλοιπους εργαζομένους, γιατί μπορούν να ασχοληθούν και εκείνοι με άλλο κομμάτι εργασίας στη βιβλιοθήκη χωρίς να χρειάζεται να ανησυχούν τη σωστή τοποθέτηση των βιβλίων. Χρειάστηκα μόνο μία φορά να μου δείξουν πώς να τακτοποιώ και να συμμαζεύω τα βιβλία στα ράφια τους. Πλέον πηγαίνω ως εθελόντρια στη βιβλιοθήκη κάθε Παρασκευή και θα ήθελα σίγουρα να συνεχίσω, γιατί πλέον νιώθω άνετα στο χώρο. Ελπίζω αυτή η συνεργασία να κρατήσει για αρκετό καιρό ακόμα και να δίνω κι εγώ κάθε φορά τον καλύτερό μου εαυτό. Πώς ξεκίνησε αυτό, η συνεργασία με τον Σύλλογο Μαμά, Έρινα Ατόμων με Αυτισμό, ξεκίνησε, θυμάμαι, το 2016, όταν είχε ανακοινιστεί ο δεύτερος όροφος της Δημόσιας Βιβλιοθήκης της Βέρειας και είχαμε πάρα πολλές δυνατότητες έτσι με το φωτισμό και μας ζήτησαν 2 Απριλίου να φωτίσουμε την αίθουσά μας γαλάζια. Χρωστάμε πάρα πολλά σε αυτές τις γυναίκες σαν πόλη, γιατί μας έμαθαν τι είναι αυτισμός, μας έμαθαν τα αυτονόητα, αυτά που έπρεπε ήδη να τα ξέρουμε. Οπότε χαιρόμαστε πολύ με αυτή τη συνεργασία, η οποία συνεχίζεται στο πέρασμα των χρόνων. Και μετά μας ήρθε το καλό ότι ήθελε ένα κορίτσι να έρθει να βοηθάει στα ράφια. Ένα τόσο ευγενικό και όμορφο κορίτσι, έναν ωραίο άνθρωπο με έντονο το αίσθημα της προσφοράς. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είναι μέρος της ομάδας μας. Χαιρόμαστε που έχει αλλάξει πάρα πολύ μέσα σε αυτό το χρόνο, που μας χαιρετάει στο δρόμο, μοιράζεται μαζί μας τα νέα της οικογένειας, για το ανιψάκι της. Μαθαίνουμε όλα τα όμορφα. Ελπίζουμε και εμείς να σε βοηθάμε και να μαθαίνουμε και εμείς, να μαθαίνει και αυτή από εμάς. Για μας πάντως είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Ναι, δεν θα μπορούσα να πω κάτι ψέματα, να ξέρεις. Και να ξέρεις ότι εγώ δεν νιώθω ότι κάνουμε κάτι, βασικά. Δεν νιώθω ότι κάνουμε κάτι, ούτε χάρη κάνουμε σε κανέναν. Δεχόμαστε με ευχαρίστηση και ευγνωμοσύνη την βοήθεια που μας προσφέρεις